Videos. Δείτε τα όλα προσεκτικά και αμέσως μετά ψηφίστε. Ο πασίγνωστος Τρίφωνας Παυλίδης και η παρέα του Manhome Videos που παρακολουθείτε θα αναδείξουμε το επόμενο λαϊκό hit για τη δεκαετία τουλάχιστον που μας έρχεται. Ο Μάκης Γεωργίου από τη Θεσσαλονίκη με το βίντεο νούμερο 19 και το super turbo hit single «Έλα να κάνουμε σεξ». Γιατί μικρή μου σαν με δεις, ευθύς τα κατεβάζεις τα γαλανά ματάκια σου και εμένα δεν κοιτάζεις. Μήπως τον έχω εγώ μικρό, το πόνο στην καρδιά μου, ή μήπως δεν σηκώνεται η τρίχα απ' τα μαλλιά μου. Έλα να κάνουμε σεξ, έλα να κάνουμε σεξ, για κάτι μαζί να βραυστεί σαν γαρινό πυρέξ. Έλα να κάνουμε σεξ, έλα να κάνουμε σεξ, για κάτι μαζί να βραυστεί σαν γαρινό πυρέξ. Θα δεις μια μέρα εσύ μικρή, εγώ θα σου τη βάλω, τη βέρα στο χεράκι σου, μέχρι να σου την κάνω. Και τότε αγάπη μου γλυκιά θα σε έχω από πίσω, αν κάποιος σου την πέσει, εγώ θα το γαπεί. Έλα να κάνουμε σεξ, έλα να κάνουμε σεξ, για κάτι μαζί να βραυστεί σαν γαρινό πυρέξ. Έλα να κάνουμε σεξ, έλα να κάνουμε σεξ, για κάτι μαζί να βραυστεί σαν γαρινό πυρέξ. Πω πω Παναγία μου.